διαφορά με τώρα που σας ακούω. Το χειμώνα το βαρύ. Αυτά τα ολίγα εδώ θα περάσει και στα πάση. Μπορεί να πάρει και ο Βαλεντίνο. Βαλεντίνο μέχρι 25 dB. Μου γεμίζει ξανά εκεί πέρα 20-25 πάνω από 10 dB. Σ' ακούν πανέμορφα. Όπως ακούν και τα σπάθαγια του όσο καταλάβεις. Κάτω από τα 10 λίγο ζόρι και έτσι περνάει όμως η εκπομπή. Έγινε. Και ο Σπάρας εκεί στα 62 dB. Έγινε πολύ ωραία. Ανέμορφα, μεγάλη διαμόρφωση και στα γρήγορα πάνω κάτω που έχεις δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έγινε ούτε σε άλλα κόμματα, κανονικά θα πάει πολύ. Αυτά. Η δράμα ορέξει εδώ,